Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Ψ-Τετράγωνο. Είμαι η Ευτυχία Παπαγιάννη και αυτό είναι ένα επιστημονικό podcast. Ένα podcast που έχει σκοπό να αναδείξει έρευνες στον τομέα της ψυχολογίας. Στην τρίτη σεζόν του Ψ-Τετράγωνο καλωσορίζουμε για πρώτη φορά την κυρία Νατάσα Μπογιατζόγλου, συνάδελφο ψυχολόγο και εκπαιδευόμενο μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Ψυχαναλυτικής Ψυχοθεραπείας Παιδιού και Εφήβου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Σήμερα έρχεστε με μια θεματική που την παρουσιάσατε προσφάτως και στο συνέδριο της παιδοψυχιατρικής. Θα συνομιλήσουμε για τους αυτοτραυματισμούς των εφήβων και έτσι θα ήθελα να ξεκινήσουμε από την εφηβεία, από αυτή την ιδιαίτερη ηλικιακή ομάδα. Και γιατί, ας πούμε, οι αυτοτραυματισμοί πιο πολύ τους συναντούμε έτσι, σε αυτό το ηλικιακό πλαίσιο. Η εφηβεία πράγματι είναι έτσι μια ιδιαίτερη περίοδος ανάπτυξης της ζωής του ατόμου. Στο πλαίσιο αυτής συντελούνται ποικίλες αλλαγές, τόσο ψυχικές όσο και σωματικές. Σηματοδοτείται ουσιαστικά με την έναρξη της ύβης, δηλαδή της βιολογικής και της σεξουαλικής ορίμανσης. Και αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, φέρνει στο προσκήνιο ζητήματα, θέματα και προκλήσεις που είναι έντονες και που μπορεί να διαγείρουν σε σημαντικό βαθμό τον ψυχισμό του εφήβου ή της έφηβης, με αποτέλεσμα εκεί να υπάρξουν κάποιες ίσως δυσλειτουργικές μέθοδοι αντιμετώπισης ή διαχείρισης όλων αυτών των εντάσεων μέσω της πράξης, μέσω της εκφόρτισης στο σώμα, όπως άλλωστε είναι και οι αυτοτραυματισμοί. Είναι μια περίοδος που ουσιαστικά αποτελεί τη γέφυρα μεταξύ της παιδικής και της ενήλικης ζωής και όλα όσα συμβαίνουν εκεί παίζουν ένα πολύ καθοριστικό ρόλο για την μετέπειτα πορεία και εξέλιξη του ατόμου. Άρα λοιπόν οι αλλαγές είναι έντονες, το σώμα αποκτά ξανά την πρωτοκαθεδρία, είναι στο επίκεντρο και όλες αυτές οι διαγέρσεις και οι εντάσεις οδηγούν στην εμφάνιση, μπορεί να οδηγήσουν στην εμφάνιση κάποιων συμπτωμάτων που μπορεί να είναι σημάδια σε κάποιες περιπτώσεις ψυχικών έντονων δυσκολιών. Αυτό που συνήθως ρωτάω τους καλεσμένους που έρχονται με τις θεματικές τους, εάν υπάρχει κάποιο προσωπικό βίωμα, ας πούμε, και επιλέξατε αυτή τη θεματική, ίσως και εσάς να σας ανακοινεί κάποια ζητήματα. Όχι απαραίτητο ότι έχετε αυτοτραυματιστεί η ίδια, αλλά ίσως η εφηβεία να είναι αυτή η ομάδα η οποία σας συγκινεί ίσως παραπάνω. Η επαφή με τους εφήβους που αυτοτραυματίζονται διακινεί πολύ έντονα συναισθήματα και φυσικά η εργασία και με τα παιδιά και με τους εφήβους κατά κάποιον τρόπο παρασύρει και τον θεραπευτή έτσι να γυρίσει και εκείνος πίσω σε περιόδους της δικής του ανάπτυξης. Μπορεί να έρθουν έτσι στο προσκήνιο δικά του ανεπίλητα ίσως θέματα και συγκρούσεις, συναισθήματα. Άρα ναι, δεν είναι ακριβώς απαραίτητο αυτό που είπατε, το να έχει βιώσει κανείς κάτι αντίστοιχο, αλλά σίγουρα μέσα από την επαφή με αυτόν τον πληθυσμό κανείς μπορεί να βιώσει ακόμα πιο έντονα τα συναισθήματα ή να κάνει πολλές σκέψεις και φαντασιώσεις γύρω από ζητήματα που κάποια στιγμή μπορεί και το ίδιο το άτομο, ο θεραπευτής ή η θεραπεύτρια να είχαν αντιμετωπίσει κάποια στιγμή στο δικό τους παρελθόν. Τώρα έτσι λοιπόν μέσα από την επαφή με τους εφήβους αλλά και με τους οικείους τους, τα έντονα αυτά συναισθήματα και οι προκλήσεις αλλά και πολλές φορές οι απειλητικές για τη ζωή καταστάσεις που αναδύονται με έκαναν έτσι, με παρακίνησαν στο να ασχοληθώ περισσότερο με αυτό το ζήτημα και να το κατανοήσω κι εγώ όσο περισσότερο μπορώ. Να πούμε λίγο έτσι ποιες είναι οι μορφές αυτοτραυματισμού, τι ορίζεται αρχικά ως αυτοτραυματισμός. Ο αυτοτραυματισμός ουσιαστικά αποτελεί κάθε πράξη, κάθε σκόπιμη ενέργεια του ατόμου να βλάψει τον εαυτό του. Συνήθως αυτό γίνεται μέσω ενός σωματικού τραύματος. Η πιο συνηθισμένη μορφή αυτοτραυματισμού είναι το κόψιμο, το χαράκωμα στους μυρούς και στους βραχίονες. Από εκεί και πέρα βέβαια υπάρχουν πολλά και διαφορετικά είδη αυτοτραυματισμών, όπως είναι τα καψίματα, τα τσιμπήματα, το τράβηγμα των μαλλιών, τα γδαρσίματα. Είναι λοιπόν κάθε ενέργεια που έχει ως στόχο να πληγώσει το σώμα και κυρίως το δέρμα.
Ένα περίπου 10 με 15% των εφήβων του γενικού πληθυσμού φαίνεται ότι προβαίνει σε τέτοιες πράξεις αυτοτραυματισμού. Θεωρείται σε κάποιες περιπτώσεις ότι το ποσοστό είναι ακόμα μεγαλύτερο, αλλά ότι δεν καταγράφεται, γιατί οι έφηβοι δεν πάνε στους ειδικούς ψυχικής υγείας. Ο μέσος όρος εμφάνισης των αυτοτραυματισμών είναι περίπου τα 12 με 14 έτη και συνήθως είναι τα κορίτσια, τα έφηβα κορίτσια αυτά που εμφανίζουν αυτό το σύμπτωμα. Αυτό θα σας ρωτούσα, αν βλέπετε κάποια διαφοροποίηση αναφορικά με το φύλο. Ακριβώς. Είναι μεγαλύτερο από το ποσοστό στα κορίτσια. Βέβαια, και αυτό κατά κάποιο τρόπο αμφισβητείται, γιατί θεωρείται ότι ενώ και τα αγόρια μπορεί να αυτοτραυματίζονται σε αντίστοιχο ποσοστό, ίσως τα αγόρια δεν είναι τόσο συχνοί λήπτες υπηρεσιών ψυχικής υγείας. Άρα και στις διάφορες έρευνες μπορεί να είναι μικρή η αντιπροσώπευσή τους. Επίσης, κάποιες έρευνες δείχνουν ότι κατά το πέρασμα της εφηβείας η τάση αυτοτραυματισμών στα κορίτσια μειώνεται, ενώ αντίστοιχα όσο φτάνουμε προς το τέλος αυτής αυξάνονται οι αυτοτραυματισμοί των εφήβων. Γενικότερα πάντως ο πληθυσμός των αγοριών ή των αντρών είναι λίγο μια γκρίζα ζώνη. Δηλαδή και κοινωνικά δεν τους επιτρέπεται συχνά να εκφράζουν την αδυναμία τους, την μη καλή ψυχική κατάσταση τόσο εύκολα όσο σε εμάς τις γυναίκες, και έτσι είναι λίγο στενάχωρο αυτό. Νομίζω ότι εδώ μπαίνουν σε μεγάλο βαθμό οι κοινωνικές αντιλήψεις που ίσχυαν κυρίως στα προηγούμενα χρόνια. Όλο αυτό που αναμένεται έτσι, από το ανδρικό ή από το γυναικείο φύλο, χαρακτηριστικά, συμπεριφορές που θεωρούνται κατάλληλες ή μη. Άρα σίγουρα το να εκφράσει ένα αγόρι, ένας άντρας παλιότερα μια ευαισθησία ή μια ευαλωτότητα που μπορεί να είχε, αυτό μπορεί να ήταν και κοινωνικά μη επιτρεπτό. Θεωρώ βέβαια ότι τα τελευταία χρόνια η μεγάλη μερίδα του πληθυσμού είναι ευαισθητοποιημένη πλέον απέναντι στα θέματα ψυχικής υγείας και βλέπουμε ότι και οι γονείς μικρών παιδιών, ανεξαρτήτως φύλου, όταν συνειδητοποιούν ότι κάτι συμβαίνει, απευθύνονται στους ειδικούς ψυχικής υγείας, που νομίζω ότι αυτό είναι και το πολύ αισιόδοξο. Ότι σαν αυτή η εικόνα αλλάζει έτσι κάπως σταδιακά. Ναι, αυτό όντως είναι πολύ ελπιδοφόρο. Και στα δικά μας τα γραφεία, νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι έρχονται άντρες λίγο πιο εύκολα από ότι πριν 10-15 χρόνια. Αυτό είναι αλήθεια. Τώρα, για ποιους λόγους οι έφηβοι φτάνουν σε αυτή την πράξη? Τι τους οδηγεί στο να αυτοτραυματιστούν? Κάπου διάβασα ότι μπορεί αυτό να είναι μέσω εκτόνωσης σεξουαλικής έντασης, ας πούμε, το χαράκωμα. Σίγουρα όμως υπάρχουν και άλλοι λόγοι. Πολύ σωστά. Το χαράκωμα ή το κόψιμο ή οποιαδήποτε άλλη μορφή αυτοτραυματισμού μπορεί να εξυπηρετεί μάλλον πολλαπλούς στόχους και σκοπούς. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να είναι αυτό που μόλις αναφέρατε, οι διαγέρσεις που είναι πλέον πολύ έντονες οι σεξουαλικές σε αυτή την ηλικία, λόγω και όλης αυτής της σωματικής πλέον ανάπτυξης. Μπορεί να δυσκολεύουν κάποιους εφήβους στο να τις διαχειριστούν. Έτσι, διαγέρσεις που μπορεί να μην είναι και απόλυτα κατανοητές ότι σχετίζονται με το σεξουαλικό κομμάτι. Αποτέλεσμα, ένας έφηβος να μπορεί να καταφεύγει σε τέτοιου τύπου συμπεριφορές. Η συντριπτική πλειοψηφία των εφήβων που αυτοτραυματίζονται αναφέρουν ότι βλάπτουν τον εαυτό τους για να ανακουφιστούν από εντάσεις. Από μία έντονη ένταση ή διέγερση που βιώνουν, ψυχική πρωτίστως και σωματική βεβαίως, την οποία δεν μπορούν πολλές φορές να την κατανοήσουν και να την διαχειριστούν με κάποιον τρόπο, καταφεύγοντας μέσα από μια τέτοιου τύπου λύση την εκτόνωσή της στο σώμα. Αναφέρουν πολλά και διαφορετικά συναισθήματα, όπως είναι εκείνα της θλίψης, του θυμού, της μοναξιάς ή και της απελπισίας, και μέσα από τον αυτοτραυματισμό ηρεμούν και ανακουφίζουν όλα αυτά τα πολύ έντονα συναισθήματα. Από εκεί και πέρα η εκτόνωση στο σώμα και η οριοθέτηση ουσιαστικά του τραυματικού πάνω σε ένα συγκεκριμένο σημείο της επιφάνειας του σώματος μπορεί να δίνει και την αίσθηση ελέγχου. Ότι ακριβώς επειδή μου συμβαίνει κάτι που δεν το ελέγχω μέσα μου,
σαν να βρίσκουν έναν τρόπο να το ελέγξουν με αυτόν τον τρόπο. Άρα λοιπόν μπορεί να συμβάλλει και σε ένα αίσθημα ασφάλειας και ελέγχου του σώματος και του ψυχισμού ο αυτοτραυματισμός. Άρα δηλαδή ξέρω αν αυτοτραυματιστώ θα ανακουφιστώ. Ακριβώς. Ξέρω δηλαδή τι συναίσθημα θα έρθει μετά από έναν αυτοτραυματισμό και άρα το έχω σε ένα πλαίσιο ελεγχόμενο. Πολύ σωστά. Ενώ μια απογοήτευση που μπορεί να έχω ερωτική ή από τους ομιλίκους που είναι κιόλας και αρκετά σημαντική στη ζωή ενός εφήβου, αυτό δεν είναι στα πλαίσια που εγώ μπορώ να το ελέγξω. Ακριβώς. Βέβαια υπάρχουν και περιπτώσεις που οι έφηβοι αναφέρουν ότι επειδή δεν μπορούν να αισθανθούν τίποτα, το άλλο, το αντίθετο δηλαδή, από αυτό που μόλις αναφέραμε, δηλαδή δεν μπορούν να βιώσουν συναισθήματα, δεν μπορούν να έχουν κάποια επαφή με τον εσωτερικό τους κόσμο αλλά και με τον εξωτερικό, νιώθουν ότι σαν να μην υπάρχει τίποτα. Ο αυτοτραυματισμός και όλο αυτό το αισθητηριακό, το αντιληπτικό και το ψυχικό βίωμα, η γέννηση των συναισθημάτων και των διαγέννησεων στο σώμα, τους φέρνει σε μία επανασύνδεση με τον εαυτό τους, δηλαδή σαν να επιβεβαιώνουν την ύπαρξή τους μέσα από αυτή την ενέργεια. Αυτοτραυματίζομαι, άρα υπάρχω. Κάπως έτσι, ακριβώς. Άρα μπορεί να καλύπτει και ένα εσωτερικό κενό ή ένα μούδιασμα που μπορούν να νιώθουν κάποιοι έφηβοι και αυτό όντως να τους ανακουφίζει. Βλέποντας δηλαδή το αίμα να κυλάει και όλα όσα αυτό προκαλεί στον οργανισμό. Σε κάθε περίπτωση είναι σημαντικό να δούμε τους αυτοτραυματισμούς ως ένα μέσο επικοινωνίας, όπου οι έφηβοι μας μεταφέρουν κάποιο μήνυμα, κοινοποιούν μια ψυχική ένταση ή δυσφορία και είναι σημαντικό το περιβάλλον να ανταποκριθεί με κάποιον τρόπο σε αυτά τα μηνύματα. Εδώ είναι επίσης σημαντικό να αναφέρουμε ότι στη θεραπευτική εργασία με τους εφήβους πάντα εξετάζουμε τους αυτοτραυματισμούς σε σχέση με το συγκεκριμένο έφηβο ή έφηβη που έχουμε απέναντί μας. Μπορεί να υπάρχουν κάποια κοινά πρότυπα, ας το πούμε έτσι, στη συμπεριφορά τους. Από εκεί και πέρα μας ενδιαφέρει για τον συγκεκριμένο έφηβο τι συνεπάγεται ο αυτοτραυματισμός, σε συνάρτηση φυσικά με την προσωπική του ιστορία και με τις σχέσεις που διαμορφώνει στο περιβάλλον του. Άρα κάθε φορά η προσέγγιση μας είναι εξατομικευμένη. Είναι ο αυτοτραυματισμός ικανός παράγοντας να μας δείξει ότι μπορεί να έχουμε αυτοκτονικότητα? Η αλήθεια είναι πως μπορεί να συμβεί αυτό. Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων φαίνεται ότι ο αυτοτραυματισμός δεν συνδέεται με την αυτοκτονικότητα ή με την πρόθεση να αυτοκτονήσει κανείς. Όμως τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Ακριβώς επειδή κανείς δημιουργεί τραύματα στο σώμα του, κάποιες φορές μπορεί αυτά τα τραύματα να είναι πιο βαθιά ή πιο σοβαρά από αυτά που σκόπευε να δημιουργήσει το άτομο και έτσι λοιπόν να οδηγηθούμε σε συνέπειες πολύ οδυνηρές και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να υπέλθει και ένας θάνατος. Δηλαδή παρότι η πρόθεση δεν είναι στην πλειοψηφία των εφήβων η αυτοκτονία, μπορεί να έρθει κάτι τέτοιο τελικά λόγω των σοβαρών τραυμάτων που μπορεί να δημιουργηθούν. Μάλιστα, κάποιοι συγγραφείς αναφέρουν ότι η αυτοκτονία μπορεί να δρά ως προστατευτικός παράγοντας απέναντι στην αυτοκτονία. Και πώς μπορεί αυτό να γίνεται? Σε γενικές γραμμές θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι επιθετικές ενορμήσεις βρίσκουν έναν συγκεκριμένο στόχο, οριοθετούνται σε μια συγκεκριμένη περιοχή του σώματος και έτσι δεν εκφράζονται κάπως πιο γενικευμένα και άρα και πιο θανατηφόρα. Άρα λοιπόν μπορεί να αποτελέσει ο αυτοτραυματισμός ένα ανάχωμα σε μια πιθανή απόπειρα αυτοκτονίας ή αυτοκτονικό ιδεασμό. Ωστόσο, ένα μέρος των εφήβων που αυτοτραυματίζονται μπορεί να μας ανησυχήσει για την εμφάνιση μιας αυτοκτονικής πράξης ή αυτοκτονικού ιδεασμού. Δηλαδή, σε κάποιες περιπτώσεις αυτή η πράξη αποτελεί σημάδι προειδοποιητικό για μία ενδεχόμενη απόπειρα αυτοκτονίας. Μάλιστα, όσο πιο συχνή και επαναλαμβανόμενοι είναι οι αυτοτραυματισμοί, τόσο πιο πολύ θα πρέπει να ανησυχήσει ο περίγυρος για ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Πιο πριν αναφέρατε ότι μπορεί ένας αυτοτραυματισμός να δράσει και κάπως ανακουφιστικά, γιατί ο έφηβος εκτονώνει όλη αυτή την συναισθηματική ένταση που έχει. Και αναρωτιέμαι, τελικά οι αυτοτραυματισμοί μπαίνουν μόνο σε ένα πλαίσιο ψυχοπαθολογίας? Είναι
οπωσδήποτε μόνο παθολογικοί, ας πούμε, συνδέονται και με ψυχιατρικές περιπτώσεις. Βεβαίως, σε ένα βαθμό οι αυτοτραυματισμοί, και συχνά το βλέπουμε αυτό, λαμβάνουν χώρα στο πλαίσιο μιας ψυχοπαθολογίας ή συνυπάρχουν με μια ψυχοπαθολογία ή λαμβάνουν στο πλαίσιο αυτής. Από εκεί και πέρα, σε κάποιες περιπτώσεις, μπορεί ο αυτοτραυματισμός να αποτελεί μια ακραία και σε κάθε περίπτωση μη αποτελεσματική και μη κατάλληλη έκφραση μιας ψυχικής δυσφορίας, ενός ψυχισμού που κατά τα άλλα μπορεί να λειτουργεί αρκετά καλά. Δηλαδή, αυτοτραυματίζονται και έφηβοι που δεν έχουν κάποια διάγνωση, έτσι, δεν πληρούν τα κριτήρια για κάποια διάγνωση ή που μπορεί να μην βιώνουν κάποιον πολύ συγκεκριμένο παράγοντα στο περιβάλλον τους που μπορεί να τους οθήσει σε κάποιο τέτοιο τύπου συμπεριφορά. Άρα λοιπόν πράγματι οι αυτοτραυματισμοί μπορεί να συνυπάρχουν ή να είναι μέρος μιας παθολογίας, έτσι, που μπορεί να εμφανίζεται και όλα στην εφηβεία. Άλλωστε περίπου το 50% των ψυχικών παθήσεων έχουν την έναρξή τους κατά την περίοδο αυτή. Εκεί μπορεί κανείς να συμπεριλάβει πάρα πολλές διαταραχές, όπως είναι η κατάθλιψη, άλλες συναισθηματικές διαταραχές, στοιχεία οριακής διαταραχής της προσωπικότητας, αλλά μπορεί και να είναι και μια πολύ υπερβολική, μη κατάλληλη έκφραση της γενικότερης έντασης που μπορεί να βιώνει ένας έφηβος. Έτσι ολοκληρώνουμε το πρώτο μέρος με ένα πέρασμα από την εφηβεία, το τι ορίζεται ως αυτοτραυματισμός, ποιες μορφές μπορεί να πάρει, αν συνδέεται με την αυτοκτονικότητα και τελικώς εάν συνδέεται με την ψυχοπαθολογία. Στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε επίσης για τους τρόπους αντιμετώπισης, τι εμείς προτείνουμε σαν ειδικοί ψυχικής υγείας και τι μπορεί να κάνουν και οι γονείς από τη θέση τους. Ευχαριστούμε και θα προχωρήσουμε στο δεύτερο μέρος. Εγώ ευχαριστώ. Ακολουθήστε μας στο κανάλι μας Ψι Τετράγωνο, σε YouTube και Spotify για να ενημερώνεστε για τα νέα μας επεισόδια.